Η ανάπτυξη της φασματοσκοπικής ανάλυσης ξεκίνησε από το χώρο των φυσικών επιστημών με σκοπό τη λεπτομερή καταγραφή της σύστασης μικρών ή μεγαλύτερων σωματιδίων, ενώ αργότερα βρήκε πρόσφορο έδαφος στον ιατρικό αλλά και στο φαρμακευτικό κλάδο. Σήμερα, η ερευνητική ομάδα του Τμήματος Φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Πατρών έχει κάνει σημαντικά βήματα στη μελέτη συμπεριφοράς των βιομορίων, χάρη σε μια εξελιγμένη φασματοσκοπική μέθοδο που χρησιμοποιεί. Η ερευνητική μας ομάδα στο Τμήμα Φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Πατρών ασχολείται με τη μελέτη της δομής και της δυναμικής μικρών οργανικών ενώσεων, φαρμακευτικών ενώσεων και βιοπολιμερών όπως είναι οι πρωτεΐνες, το RNA, το DNA και συμπλοκά τους. Κυρίαρχο εργαλείο στη μελέτη αυτή αποτελεί η χρήση της φασματοσκοπίας NMR. Η φασματοσκοπία γενικότερα είναι ένας κλάδος της φυσικής, της οπτικής ή καλύτερα της κυματικής οπτικής και ασχολείται με τη μελέτη και την έρευνα της δομής, της σύστασης και των ιδιωτήτων των φασμάτων της ύλης, καθώς και διαφόρων ακτινοβολιών. Αν και η φασματοσκοπία NMR ξεκίνησε τη δεκαετία του 50 σαν ένα εργαλείο στα χέρια των φυσικών, αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα ερευνητικό ισχυρό εργαλείο στα χέρια των χημικών, των βιολόγων και των ιατρών. The role of NMR in medical and biomedical application is growing and growing. It's been relevant for drug design, drug development, but now is growing more and more for other applications like metabolomics, that means analysis of the metabolic profiles and to understand the function of a person, how the various processes are progressing. And so then you can predict if you have a tendency to some disease, you can predict, you can make an early diagnosis of some disease. This is a new line of application of NMR for real medical application, but also NMR at basic level is more and more used for understanding not the structure of single molecule, of single proteins or single biomolecules, but how they talk each other and how an entire functional process is performing, is progressing. As we are not made by single biomolecules, single proteins. We need to understand how they talk each other and how they function each other. And there is really, NMR is unique because there are no other techniques which combine the atomic resolution, information directly on single atoms, but in a cellular, in a living organism context. Μεταξύ των διάφορων φασματοσκοπικών μεθόδων, η φασματοσκοπία NMR υπερέχει σημαντικά καθώς it will enable to solve structures exactly of those molecules that are of interest for the current research, and I hope also that it will work as a sign that things are going ahead in spite of all the difficulties. Υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός τεχνικών φασματοσκοπίας, όπως η φασματοσκοπία υπεριόδους ορατού, υπερήθρου, EPR, Raman, καθώς και άλλες τεχνικές φασματοσκοπίας. Ωστόσο, η φασματοσκοπία NMR μπορεί να μας δώσει εκτός από ποιοτικά χαρακτηριστικά και ποσοτικές πληροφορίες, όπως για παράδειγμα η απόσταση μεταξύ δύο πυρήνων, η γωνία μεταξύ δύο δεσμών, ο προσανατολισμός ή η κινητικότητα διαφόρων τμήματων ενός βιολογικού μορίου. Μας δίνει λοιπόν πληροφορίες με μεγάλη λεπτομέρεια, όπως συνήθως αναφέρουμε σε ατομικό επίπεδο. Η φασματοσκοπία NMR μας προσφέρει τη μοναδική δυνατότητα να μπορούμε να συσχετίσουμε δομικές πληροφορίες με λοιπές πληροφορίες που σχετίζονται με δομικά φαινόμενα που συμβαίνουν στον κόσμο των πρωτεϊνών, όπως η χημική ανταλλαγή, η ευληγησία των μορίων καθώς και η αλληλεπίδρασή τους με άλλα βιομόρια, ενώ όλα αυτά τα φαινόμενα συμβαίνουν σε έναν κόσμο πολύ παρόμοιο με το φυσικό κόσμο των πρωτεϊνών, που δεν είναι άλλος από τον υδατικό. Η ερευνητική δραστηριότητα μέσω της φασματοσκοπίας NMR απαιτεί τη συνεργασία πολλών διαφορετικών τεχνικών και φυσικά πλήθους επιστημονικών πεδίων. Για να μελετηθεί ένα μόριο μέσω της συγκεκριμένης φασματοσκοπίας, πρέπει πρώτα να παρασκευαστεί στο εργαστήριο και να απομονωθεί με τεχνικές μοριακής βιολογίας. Πιο συγκεκριμένα, δημιουργούμε στο εργαστήριο τις κατάλληλες συνθήκες, έτσι ώστε τα βακτηριακά κύτταρα να λειτουργήσουν σαν ένας μικρός βιοαντιδραστήρας και να παράξουν την επιθυμητή πρωτεΐνη σε μεγάλες ποσότητες. Τα θρεπτικά μέσα περιέχουν στοιχεία τα οποία ενσωματώνονται στις πρωτεΐνες και ανιχνεύονται από τη φασματοσκοπία.
Τέτοια είναι τα άτομα του υδρογόνου, καθώς και τα ισότοπα του αζότου και του άνθρακα. Για την καταγραφή των φασμάτων NMR απαιτείται γνώση της θεωρίας της φασματοσκοπίας NMR, όπως επίσης και εξειδίκευση στο κατάλληλο λογισμικό. Το ίδιο απαιτείται και για την ανάλυση των φασμάτων, όπως επίσης και γνώση επί της βιοχημίας. Οι ερευνητές πρέπει να γνωρίζουν να χειρίζονται λογισμικό τύπου Unix, ώστε να αποδοθεί η τρισδιάστατη δομή των μοντέλων των βιομορίων. Τι συμβαίνει όμως με την αξιοποίηση και τη χρήση των αποτελεσμάτων της έρευνας και ποιος τελικά είναι ο απότερος στόχος αυτής? Στόχος μας είναι η κατανόηση δομικών και άλλων φυσικοχημικών ιδιοτήτων πρωτεϊνών με ιδιαίτερο φαρμακευτικό ενδιαφέρον. Τα αποτελέσματά μας μπορούν να αξιοποιηθούν είτε από τη δική μας ερευνητική ομάδα, είτε από άλλες ερευνητικές ομάδες με τις οποίες συνεργαζόμαστε, είτε από ερευνητικές ομάδες αποτελούμενες από φαρμακοποιούς, γιατρούς, χημικούς, βιοχημικούς, βιολόγους. Για παράδειγμα, μία πρωτεΐνη μεταλλάσσεται και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μεταβάλλεται η δράση της και να δημιουργεί κάποιες παθολογικές καταστάσεις στον οργανισμό μας. Η μεθοδολογία η οποία εφαρμόζουμε με τη φασματοσκοπία NMR μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε τη δομική βάση του φαινομένου αυτού. Δηλαδή, η πρωτεΐνη που μεταλλάσσεται, πώς αλλάζει ολόκληρη η δομή της και στη συνέχεια πώς αλλάζουν και οι δομικές σχέσεις με άλλες πρωτεΐνες του οργανισμού μας. Επίσης, μας δίνεται η δυνατότητα να αντλήσουμε πληροφορίες σχετικές με την αλληλεπίδραση πρωτεϊνών με άλλες φαρμακευτικές ουσίες, οι οποίες υπάρχουν ήδη στο εμπόριο, είτε με ενώσεις, οι οποίες συντίθεται αυτή τη στιγμή σε άλλα ερευνητικά εργαστήρια. Η φασματοσκοπία NMR μας δίνει τη δυνατότητα να ανεβάσουμε τη θεραπευτική αξία των νέων φαρμάκων και να καθοδηγήσουμε τη σύνθεσή τους. Διακρίσεις και σημαντικές χρηματοδοτήσεις βοηθούν να γίνει γνωστή η ερευνητική δραστηριότητα της ομάδας στη διεθνή κοινότητα. Αναμφισβήτητα, η χρηματοδότηση του έργου C-DRAC από το πρόγραμμα RECPO της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτέλεσε μια ιδιαίτερα σημαντική και συλλογική επιτυχία, καθώς στο πρόγραμμα αυτό συμμετείχαν και συμμετέχουν αρκετές ομάδες ερευνητικές του Πανεπιστημίου Πατρών. Μέσω του προγράμματος αυτού αποκτήθηκε ο υπερσύγχρονος NMR εξοπλισμός για μελέτες βιομορίων μέσα σε διάλειμμα. Επιπλέον, αξίζει να αναφερθώ στη χρηματοδότηση της ερευνητικής μας δραστηριότητας μέσω άλλων προγραμμάτων από την Ευρωπαϊκή Ένωση στους άξονες υγεία και ερευνητικές υποδομές. Τέλος, σε προσωπικό επίπεδο θα ήθελα να αναφερθώ στη χρηματοδότηση πριν από 15 περίπου χρόνια της έρευνάς μου μέσω του προγράμματος Marie Curie, η οποία μου έδωσε τη δυνατότητα να ασχοληθώ με τη μελέτη των βιομορίων μέσω της φασματοσκοπίας NMR. It is a major achievement to have this instrument installed at this time. Very difficult in a very difficult economic situation, especially for the young Greek students. It should be encouragement to have this achieved. Η ερευνητική ομάδα του Τμήματος Φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου Πατρών συνεχίζει την έρευνα και θέτει νέους στόχους για το μέλλον. Τα τελευταία 4 χρόνια είδαμε πολλά κράτη-μέλη να αυξάνουν τις επενδύσεις σε θέματα έρευνας και καινοτομίας και μάλιστα ο ιδιωτικός τομέας επίσης ακολουθεί με πολύ αισιόδοξες προβλέψεις. Βεβαίως υπάρχουν άλλες περιπτώσεις, ιδιαίτερα στα κράτη που έχουν δημοσιονομικό πρόβλημα, όπου αυτές οι επενδύσεις έπεσαν στασιμότητα και σε μερικές περιπτώσεις υπεχώρησαν. Το μήνυμα όμως της Επιτροπής είναι ότι πρέπει οπωσδήποτε να προχωρούμε σε θέματα αυτά, γιατί με αυτόν τον τρόπο επενδύουμε στο μέλλον. Ο στόχος της ερευνητικής μας ομάδας είναι η μελέτη της σχέσης δομής δραστικότητας σημαντικών βιολογικών μορίων, όπως είναι οι πρωτεΐνες, το DNA, το RNA, και συγκεκριμένα να κατανοήσουμε τη διαφοροποίηση που υφίσταται η λειτουργία τους ως συνάρτηση των μεταβολών στη δομή τους. Η εμπειρία της ερευνητικής μας ομάδας στις εφαρμογές της φασματοσκοπίας NMR μας επιτρέπει όχι μόνο την εφαρμογή της στο πεδίο της δομικής βιολογίας, αλλά και στη μελλοντική της αξιοποίηση σε άλλα πεδία, όπως είναι η μελέτη των βιομορίων αυτών στο φυσικό τους περιβάλλον, που δεν είναι άλλο από το κυταρικό περιβάλλον, στην ανίχνευση μεταβολιτών σε βιολογικά υγρά και στη μελέτη φαρμακευτικών ενώσεων προσδρομημένα πάνω σε βιολογικούς ιστούς.